Νάνου Βαλαωρίτη, η χώρα μου, αφιερωμένο στο Κωνσταντίνο Καριωτάκη. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά όπως η κυμερία βουτυγμένη στο σκοτάδι και στην απουσία, την κατοικούνε ανάποδα και τετράποδα και εντός κοκόρου γνώση, με εν τρίτον οφθαλμού και εν όγδον χιλιοστού αυτιού, στόμα τρίγωνο καρδιά στον αμφαλό και τα μαλλιά σαν χόρτα ξεραμένα, αντί για μάτια τα θηλυκά φοράνε βέρες και αντί για γλώσσα μια σαύρα ζωντανή. Ντουλαποκλειδωμένες κρύβουν την ουρά τους, ντροπαλά κατά τα σκέλια, και δρέπουν τους καρπούς της μελαγχολικής τους κλωστοϊφαντουργίας. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά του τάδε και του δίνα η μικροκόδηλου, η δόλια σύρτης. Τα βρέφη της σουρλιάζουν και γελάνε σ' άλλον τομέα. Οι φίλοι δεν γνωρίζουν πια ο ένας τη χειραψία του άλλου. Η χώρα μου είναι το κτήμα της απέραντης αμφιβολίας. Οι ώρες γυρνολογάνε αμέτωχες στον ουρανό. Οι μέρες ξεχαρβαλώθηκαν και πάνε ατέριαστες. Η μια ψηλά, η άλλη χαμηλά, η τρίτη αργότερα και η πέμπτη κατ' ουσίαν. Η ογδόη βαριά, η ενάτη στον ταρσανά και η δωδεκάτη ακόμη στα φασκιά, και σ' έναν τόπο χλωερό κοιμάται και νηστάζει η πιο ύστερη. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά η απομίμηση των επαρχιακών γραμμάτων και τεχνών. Από την εταιρεία των εντοπίων λειτουργών του θησαυρού της τσέπης, σοβαρόφωνοι ερμηνευτές μηδαμινών πραγμάτων, πίσω από το άδειο σκηνικό των θερινών θεάτρων. Η χώρα μου είναι το κέντρο των περιέργων και αλλοδαπών. Το χρυσό στεφάνι αγοράζεται στις προθήκες των καταστημάτων. Η πυθία συλλαβίζει μαργαρίτες ακατανόητη συμβιλική και ο αόρατος διαρρήκτης των ψυχών, ο δελφικός Απόλλων, τριγυρνάει στα καφενεία και στις ταράτσες των ξενοδοχείων, ενώ στην κουρσεμένη από τουρισμό ωραία δήλω ο πρικοθύρας Φίβος με τα πουλί ενθύμια και κοσμήματα ευτελή και αντίγραφα ανάγλυφων και αγάλματα εντός δικτύων δραμαμίνης. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά η σκευωρία του εγώ και η συνωμοσία του ποιος είσαι εσύ ρε, διαιρούν τους άχρηστους και τους ανύπαρκτους σε δύο αντίπαλες φατρίες, εξίσου υπεύθυνοι και οι δύο για το όνειδος και για την αθυροστομία. Την παροδία των θεών και των θνητών, τον μέγα εξευτελισμό, και δια της βίας το έλα εδώ εσύ αντιρρησία υπέγραψε τούτο το χαρτί και αυτή τη συμφωνία, και μία δήλωση παρέτησης από την κορφή ως τα νύχια, και κάτσε ήσυχα γιατί θα τα στράψουμε μια καρπαζιά σε άπτεστο βλαχοβαλκανική. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά της αρπαγής και της τιμής και του κλειστού κλουβιού της αδελφής. Το νου σου στον αχαμνό ερωτήλο και στον εσχρό εκγενετής. Είναι η χώρα των βαρβαρικών επιδρομών και απονομών βραβείων, που άλλα δίνονται και άλλα δεν δίνονται, και άλλα κληρώνονται σαν τίτλοι του χρηματιστηρίου και σαν κοινά λαχεία, και γίνονται οι ανάξιοι πολυκατοικίες και αυτοκίνητα και άλλες αηδίες και βρυχώνται σαν το λεωτάρι της Νεμαίας πριν μαρμαρωθεί, και σαν τον κέρβερο τον μικροσκοπικό αλιχτάνε πριν αποβορβωρωθεί στο τέμενος της κλασικής μαντείας των νεκρών δίπλα του αχέροντα και της αχερουσίας το αποξηρωμένο τέλμα. Οδός Πανεπιστημίου 0088. Στου ζωναρά με τα ζουνάρια και στου ορφανίδι ορφανή, και στο ξενίας μέλαθρον κατακληθήκαμε με τις ξένες και τις μελαχρινές και τις ξανθιές
και τις κοκκινομάλες και από το μπαρ 17 και από το 21 φύγαμε κυνηγημένοι σαν άγγελοι τιμωρημένοι, γιατί μας πήραν τις καρέκλες μας και τα τραπέζια οι γουρσούζιδες και οι ευνοχισμένοι. Από τότε που αρχίσαμε να τρέχουμε στον υπόδρομο τα άλογα, 24 φορές το μαραθώνιο τρέξαμε και βγήκαμε χαμένοι. Ω ξένε τουρίστα και περιηγητή περιεργοτήτων, πες το στους λακεδαιμονίους του κόσμου ολόκληρου πως είμαστε καθημερινά εκτεθειμένοι στο προσκήνιο. Εμείς τα μεγαθύρια μιας περιτυχισμένης περιοχής, πίσω από την Τζαμαρία, του Λουμίδη και του Φλόκα, με έναν δικό μας Λεωνίδα αφανέρωτο αρχηγό, εμείς που πολεμήσαμε γενναία την εισβολή του μηδενός. Τα ρήματα πλέον δεν ενεργούν, η δράση τους έχει περάσει και μένει μόνο η κλίση τους στο παρελθόν. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα των ποιητών, αλλά το μνήμα της αμνημοσύνης και του ωραίου ο βόθρος, της φτώχειας και της αβουλίας ο άγριος τοκετός. Η χώρα μου δεν είναι πια η χώρα κανενός